Για να καταλάβουμε καλύτερα τις διαταραχές του αμφιβληστροειδούς, πρέπει πρώτα να εξετάσουμε πώς λειτουργεί η όραση. Για να μπορέσει να δει κάποιος χρειάζεται μια πηγή φωτός. Χωρίς την ύπαρξη του φωτός όλα είναι μαύρα. Το φως μεταδίδεται μέσω σωματιδίων, τα οποία ονομάζονται φωτόνια. Τα φωτόνια προσπίπτουν πάνω στα στερεά αντικείμενα και ανακλώνται προς όλες τις κατευθύνσεις προτού τελικά φτάσουν στο μάτι. Για να δούμε καλά, πρέπει ο ιστός στον οποίο διαπερνούν τα φωτόνια να είναι διαφανής. Πρώτα υπάρχει ο κερατοειδής, ο οποίος βρίσκεται στο πρόσθετο τμήμα του ματιού. Μετά ακολουθεί ο φακός, που βρίσκεται πίσω από την κόρη, μετά το ιαλοειδές στο μέσο του ματιού και τελικά τα φωτόνια φτάνουν στον αμφιβληστροειδή, το φωτογραφικό φιλμ του ματιού και σταματούν στο μελάχρονο επιθύλιο, από όπου πυροδοτούν νευρικές όσεις. Αυτές οι όσεις διαδίδονται προς το οπτικό νεύρο. Από εκεί προς τις οπτικές οδούς, προτού φτάσουν στον ηνιακό λοβό του εγκεφάλου, όπου σχηματίζεται η εικόνα. Αυτή η διαδικασία είναι αυτό που μας καθιστά ικανούς να αντιληφθούμε τον κόσμο γύρω μας.